σήμερα στο νοσοκομείο μας έχοντας πάντοτε υπόψη και το θέμα των ασθενών και το παγκόσμιο γίγνεσθε περί των θεμάτων υγείας. Γίνεται έστω στα στενά πλαίσια αυτά που είπαμε προηγούμενα από τις συνθήκες του κορονοϊού, μια εκδήλωση για το θέμα της διατροφής και του επισκεπτισμού. Βέβαια θα μπορούσε να πει κάποιος ο επισκεπτισμός τι σχέση έχει με το νοσοκομείο μας. Ο επισκεπτισμός, όπως ξέρετε, είναι συνήθως γνωστός με την έννοια της εξέβρισης ή της διανομής τροφίμων σε μεγάλες ομάδες πληθυσμού και κυρίως όταν τίθενται θέματα αποκλεισμών. Έτσι, όταν μια πόλη είναι αποκλεισμένη και πρέπει να φροντίσουμε από κάποιες φυσικές καταστροφές και πώς θα φροντίσουμε τον επισκεπτισμό τη διατροφή των κατοίκων. Και συνδυάζεται αυτό και με τη διατροφή και το είδος της διατροφής που θα πρέπει να δοθεί στον κόσμο. Αυτό βέβαια εμείς μπορούμε να το... Ο τρόπος που συμμετέχουμε είναι ότι όντως δεν είναι πληθυσμιακές ομάδες πόλεων, αλλά είναι πληθυσμιακές ομάδες ασθενών, όπου ανάλογα με την περίπτωση υπάρχει ομάδα ασθενών με καρδιοπάθειες, υπάρχει ομάδα ασθενών με διάφορα ογκολογικά προβλήματα, υπάρχει ομάδα ασθενών με παθολογικά προβλήματα, διαβήτη κτλ. Όπου όλοι αυτοί, όντως μεγάλες ομάδες του πληθυσμού μας, θα πρέπει να βρούμε τρόπους να φροντίσουμε τη διατροφή τους με τέτοιο τρόπο τους, ώστε όχι μόνο να παίρνουν τα προστοζή, αλλά η τροφή τους να καταστεί και πιθανώς φάρμακο, όπως πολλές φορές ακούγεται στη σύγχρονη κοινωνία. Το κεντρικό σε σύνθημα βελτιώνει τη διατροφή μου. Στόχος είναι η οχύρωση, η θωράκιση δηλαδή του νοσοποιητικού συστήματος. Το νοσοποιητικό σύστημα κάνει μια καταπληκτική δουλειά το να οχυρώνει την άμυνά μας. Μερικές φορές όμως αυτό δεν είναι δυνατό, γιατί υπάρχουν διάφοροι παράμετροι, δηλαδή διάφοροι επιβαρυντικοί παράγοντες, όπως είναι το κάπνισμα, η έκθεσή μας σε μεγάλες συγκεντρώσεις ατόμων, η διατροφή φυσικά πάνω απ' όλα, το στρες, η έντονη κόπωση. Μικρή εισαγωγή ότι η επιστημονική έρευνα έχει αποδείξει ότι πολλά από τα σοβαρότερα νοσήματα στα οποία αποδίδεται το μεγαλύτερο νοσολογικό φορτίο συνδέονται άμεσα με παράγοντες που σχετίζονται με τη σύγχρονη διατροφή. Σήμερα, περισσότερο από κάθε άλλη φορά, υπογραμμίζουμε την ανάγκη ευαισθητοποίησης όλων μας και αλλαγής τάσης ζωής σε σχέση με τις καθημερινές διατροφικές μας συνήθειες. Να αναπτύξουμε δηλαδή τη συλλογιστική εκείνη κατά την οποία η καθημερινή επιλογή των τροφίμων που θα καταναλώσουμε θα αποτελεί ασπίδα προστασίας για την υγεία μας, θα λαμβάνει υπόψη την ανάγκη της επάρκειας τροφής για όλους και δεν θα επιβαρύνει το περιβάλλον. Θα ήθελα λοιπόν να πω και εγώ κάποια λόγια πάνω σε αυτό. Για τους περισσότερους ανθρώπους λοιπόν η έννοια της διατροφής τελειώνει λίγο με την κατανάλωση ενός γευστικού γεύματος. Για τους αθλητές η ίδια αυτή έννοια πρέπει να πάρει ευρύτερες και πιο ουσιαστικές διαστάσεις και να ξεπεράσει όλες τις απειλές κάλυψης και φυσιολογικής ανάγκης του οργανισμού. Η προπόνηση σε επίπεδο πρωτοαθλητισμού είναι πολύ απαιτητική. Η προσωπική προσπάθεια του αθλητή και η σωστή καθοδήγηση του προπονητή αποκτούν αξία όταν ο οργανισμός ενός αθλουμένου είναι δυνατός και έτοιμος να αντιμετωπίσει αυτή την επιβάρυνση. Θέλω να πω εδώ ότι η προσπάθεια η οποία καταβάλει ένας αθλητής και κυρίως πρωτοαθλητής καθημερινά με τη διατροφή μπορεί να την κάνει ακόμη πιο ισχυρή.